Γεια σας. Ναι. Σήμερα να σας δείξω κάποια περίεργα πράγματα στο Brawl Stars. Πρώτον, δείτε κάτι. Η Kit, περιμένετε, δεν ήταν καλό. Η Kit βάλει το μπαλάκι μες στον κολόν της, στον ποπόν της, τέλος πάντων, ναι. Ο Jester έχει πάνω στο κουτί του το Super 2, είδε, ναι, και τούτα πάνω στο σκουφάκι του είναι που πυροβολά. Το άλλο είναι η Melody. Δείτε, φαίνεται λίγο από πόστη. Ο 8-bit, τον 8-bit, ο 8-bit πίσω το έχει ένα χ και βλέπετε και το πράγμα που κρέμεται πάνω στη χ. Αν το δείτε καλά έχει χ. Δεν θέλω. Okay. Πού θα νομίζω. Έλα λάθος. Ο Γκριφ μισός ανθρώπους. Δείτε το δάχτυλο του που κρατά το πράγμα, φαίνεται το δάχτυλάκι του και αν το δεις έτσι για με κάτω από το κουτί φαίνεται μια κεφαλή. Ο Κορτέλιους εμπάνω, ναι. Ο Κορτέλιους, περίμενε τον, ναι. Και τούτος είναι άνθρωπος. Πρέπει να βάλουμε το κανονικό νομίζω. Ο Κορτέλης έχει στις πόδες του χ. Τούτα είναι. Okay. Bye.